Επομένως μιλάμε για σύμπαν, είναι το πιο πάνω. Ναι, έτσι. το άλλο σύμπαν είναι εκείνο που δίνει οπωσδήποτε εκείνο που αναζητά ένας άνθρωπος εδώ, που λέγεται ευτυχία, που λέγεται απόρριψη της μοναξιάς, που λέγεται ό,τι το ωραίο που το ονομάζει ομορφιά. Ή που λέγεται παράδεισος κατά μία άλλη έννοια. Ας το πούμε. Αυτό σημαίνει ότι ξεκινάμε από το κατώτερο σύμπαν και προχωράμε και μπορεί να έχουμε εξέλιξη να φτάσουμε αλλού ή να μην έχουμε. Η πορεία δηλαδή που διανύει κανείς για να περάσει από το ένα επίπεδο στο άλλο, ποια είναι και μέσα από ποιες διαδικασίες φτάνει να περάσει τελικά. Εδώ πρέπει να έρθουμε στη βιολογική κατάσταση του πλανήτη. Και όπως όλοι οι πλανήτες των συμπάντων έχουν αυτή τη συναρμολόγηση της ζωής, την τοποθετούν κάτω από στοιχεία τα οποία αυτά τοποθετούνται ως βιολογικές καταστάσεις ή βιολογικά στοιχεία. Και έχουμε και τη χημεία από την άλλη πλευρά, η οποία συνυπάρχει μέσα στη βιολογία και δημιουργούν αυτή την κινητικότητα του στοιχείου. Ο άνθρωπος, αν θα λάβει αποστολή, διότι ο άνθρωπος δεν είναι του σήμερα μόνο, είναι του πριν και του πάντα. Επομένως, να δεχθούμε, και συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά για να διευκρινίζουμε κάποια πράγματα, γιατί πολλοί κόσμος που δεν είχε την ευτυχία να σας γνωρίσει ή να διαβάσει το βιβλίο, δεν θα μπορεί να καταλάβει ίσως κάποια πράγματα. Να διευκρινίσουμε λοιπόν ότι ο άνθρωπος ζει πολλές ζωές, δεν υπάρχει θάνατος, δεν υπάρχει τέλος. Όχι, δεν υπάρχει, ό,τι δημιουργείται παραμένει. Εκείνο που εμείς, εκείνο που τους ανθρώπους της γης τους έκανε να πιστεύουν σε θάνατο, είναι ότι από εδώ φεύγουν και το σώμα λιώνει. Όμως υπάρχει μια άλλη μορφή πραγμάτων στην πραγματικότητα. Εδώ όταν έρχεται μια ψυχή, ενδύεται στοιχείο από τον πλανήτη αυτόν. Και αυτό το στοιχείο που ενδύεται του διαμορφώνει αυτό τη σωματική διάπλαση. Όταν θα φύγει δεν μπορεί αυτή τη σωματική διάπλαση να την πάρει μαζί του, διότι απαγορεύεται από τον νόμο της δημιουργίας κάθε στοιχείο του πλανήτη που βρίσκεται ο άνθρωπος σε σωματική ένδυση, απαγορεύεται να μεταφερθεί σε άλλο πλανήτη. Και μάλιστα ας κάνω μια προέκταση. Και αυτά που λένε έρχονται εξωγήινοι και από τον Άρη και αυτά κλπ. Έρχονται μεν κάποιοι από τον Άρη, 3 λεπτά έχουν χρόνο προθεσμίας, πρέπει αμέσως να φύγουν, διότι απαγορεύεται από τον νόμο του πλανήτη να μείνουν περισσότερο. Αν θα μείνουν περισσότερο θα καούν. Εσείς λέτε δηλαδή, κύριε Τσάτσαρη, και από την κατηδίαν κουβέντα που έχουμε κάνει πριν την εκπομπή, ότι το πρώτο πράγμα που έκανε ο δημιουργός είναι οι νόμοι. Ναι. Και βάσει αυτών των νόμων τοποθέτησε τους νόμους, εμφύσισε τη ζωή και ανέθεσε τα καθήκοντα αυτά σε μια υπερθέση και διαχώρισε τα πάντα. Επαναφέρουμε λοιπόν τον όρο θέση. Υπέρθεος, ας το πούμε. Υπέρθεος. Επαναφέρουμε λοιπόν τον όρο θέση. Εσείς έχετε την... τώρα με το χάρισμα να το πω, να επικοινωνείτε όπως υποστηρίζετε, με θέσεις, δηλαδή με ανθρώπους που εμείς έχουμε γνωρίσει μέσα από την ιστορία, από τα γραπτά τους, από τη δημιουργία τους, έχουν πεθάνει για μας, βιολογικά έχουν πεθάνει, έτσι. Αλλά όπως είναι ο Σωκράτης, να αναφερθούμε σε συγκεκριμένα παραδείγματα. Βιολογικά υλικά του πλανήτη. Του πλανήτη. Όμως, εσείς λέτε ότι αυτοί οι ψυχές, πώς να το πω, οι ψυχές, πνεύματα εξακολουθούν να υπάρχουν, με τα οποία πνεύματα, με τις ψυχές αυτές έχετε επικοινωνία και σας δίνουν απαντήσεις σε κέρια ερωτήματα. Σε όλα τα ερωτήματα. Σε όλα τα ερωτήματα, γιατί υπάρχει μια συνεργασία. Η επιθυμία μου και η επιθυμητή τους επικοινωνία μαζί μου αποκαλύπτει τα πάντα. Μάλιστα. Αυτό το γνώρισμα, ότι έχετε αυτό το χάρισμα, πότε το ανακαλύψατε? Μου μιλήσατε για πολύ μικρά παιδικά χρόνια. Ναι, εγώ από μικρός είχα αυτές τις αντιλήψεις μέσα στα πράγματα και ποτέ δεν διερχόμουν αυτή την ανάγκη να φωνάξω ότι δεν είναι τα πράγματα όπως τα πιστεύετε, είναι διαφορετικά. Δεν την είχα αυτή, παρά μόνο είχα πει ότι θα φτάσω 52 χρονών, θα γράψω κάποια βιβλία, θα τα αφήσω και θα φύγω. Όταν λέω θα φύγω, εκείνο που λένε στη γη θα πεθάνω. Ναι. Δεν αισθανόσασταν ότι έχετε κάποιο αποστολικό έργο, να το πω έτσι με την καθομιλουμένη, ότι δηλαδή ήρθατε εδώ στη γη σήμερα για να επιτελέσετε ένα έργο, να πείτε αυτές τις αλήθειες που γνωρίζετε? Αυτό δεν το νιώσατε? Όχι με πίεση. Είχα απόλυτη ηρεμία στα πράγματα και στο μυαλό μου ερχόντουσαν
αυτά που είχε πει ο Κύριος μας Χριστός, ζητήσατε και δοθήνε, όποιος δικαιούται θα πάρει. Και τι άλλο, ας πούμε. Επομένως, όλες οι μεγάλες αλήθειες που αποκαλύπτεται και στο βιβλίο έχουν να κάνουν με τον χριστιανισμό. Δηλαδή, δεν είναι κάτι που έχει να... Με τον Κύριο μου Ιησού Χριστό δεν θα έλεγα χριστιανισμό, γιατί ερχόμαστε σε δόγμα. Με τον Κύριο μου Ιησού Χριστό. Τώρα, ο χριστιανισμός χτίστηκε πάνω στο όνομά του. Εγώ εισέρχομαι μέσα στις πηγές εκείνες και οι αναφορές τους είναι τόσο ξεκάθαρες, τόσο αληθινές, τόσο ζωντανές, που όσοι άνθρωποι με συμβουλεύτηκαν και έκαναν εκείνα που τους είπα και θεραπεύτηκαν και αποκατάστησαν και τη θέση τους μέσα στη ζωή εδώ. Αυτό που θα πρέπει ο σημερινός άνθρωπος να προσέξει, εκεί που πρέπει να στρέψει έτσι την προσοχή του, το ενδιαφέρον του και να το αντιμετωπίσει, ποιο είναι, τι πρέπει να κάνει? Επειδή γνωρίζω βιολογικά τι σημαίνει άνθρωπος, η επιστήμη έχει κάνει πάρα πολλές καλές προσπάθειες και έχει διαθέσει πολλές δυνάμεις, αλλά δεν έχει εισέλθει ακόμη στην πηγή της γέννησης των πραγμάτων, επομένως δεν ξέρει το κάθε τι που έχει γεννηθεί, δεν ξέρει απόλυτα ποια είναι η αποστολική του πορεία μέσα σε αυτό το χώρο. Και επειδή αυτά τα γνωρίζω εγώ, ο άνθρωπος εδώ πέρα διακατέχεται από δύο στοιχεία. Είναι το συνειδητό και το ασυνείδητο. Όπως λέμε νομία στη φυσική και αντινομία. Λοιπόν, το συνειδητό, εφόσον βρίσκεται το άτομο στο ενδιάμεσο σύμπαν που πρέπει να έχει αυτές τις πολλαπλότητες σε σύγκρουση και μηδενισμούς, το συνειδητό παίρνει τη θέση της άμυνας και της αναμονής. Το ασυνείδητο, που πρέπει να πούμε ότι ποσοτικά, από ό,τι μου είχατε εξηγήσει, με αυτό κατέχει πολύ μεγαλύτερο χώρο. Ναι, το ασυνείδητο είναι εκείνο που έχει ως αποστολή την αντινομική του κατάσταση ή την αρνητική του κατάσταση να διασπά κάθε τι που φτιάχνεται. Έτσι γίνεται βιολογική ανακατάταξη των πραγμάτων. Αυτό είναι και το διάθρομα της ζωής του ενδιάμεσου σύμπαντος. Ο άνθρωπος εμπλέκεται στο ασυνείδητο, διότι το ασυνείδητο διαμορφώνει πολυμορφικές εκφράσεις που για τον άνθρωπο που δεν ξέρει τα πέρα από του πλανήτη αυτού φαίνονται αυτά σαν όμορφα. Και σε αυτή την πολυμορφική έκφραση εμπλέκεται ο άνθρωπος και αναζητάει την ευτυχία. Ενώ το ασυνείδητο, και αυτό μπορείτε να το δείτε κι εσείς, δεν αφήνει τίποτα να είναι ωραίο. Το φτιάχνει σαν ωραίο, το φασματοποιεί και μετά το καταστρέφει. Το θέμα είναι αυτή η αντιπαλότητα, σε αυτή την αντιπαλότητα που ποσοτικά το ασυνείδητο είναι πολύ ισχυρότερο από το συνειδητό, όμως ποιοτικά το συνειδητό... δεν είναι πολύ ισχυρότερο από το συνειδητό. Ποσοτικά είναι. Αυτό λέω. Γιατί είναι το σύστημα του ενδιάμεσου σύμπαντος σαν οργανική κατάσταση να ανήκει ποσοτικά εκεί. Διότι στο άλλο σύμπαν είναι μείον το ασυνείδητο από το συνειδητό.